πού σταματάει η ανθρώπινη έμπνευση και πού ξεκινάει η λογοκλοπή. Σε έναν κόσμο που οι μηχανές μαθαίνουν να δημιουργούν, τι σημαίνει πλέον πρωτότυπο έργο? Αυτό είναι το κεντρικό ερώτημα πίσω από το McNeil, το αιχμηρό ψηφιακό θρίλερ του βραβευμένου με Pulitzer Αγιάν Ακτάρ, που έγινε το απόλυτο Talk of the Town στο Broadway, σημαδεύοντας το θεατρικό ντεμπούτο του Robert Downey Jr. Στο επίκεντρο της ιστορίας, ο Jacob McNeil, ένας διάσημος, αμφιλεγόμενος και αυτοκαταστροφικός συγγραφέας, στο απόγειο της καριέρας του, που φλερτάρει με το βραβείο Νόμπελ Λογοτεχνίας, ενώ την ίδια στιγμή η ζωή του, το παρελθόν του και η ίδια η δημιουργική του διαδικασία αρχίζουν να καταραίουν, μέχρι που έχετε αντιμέτωπος με μια νέα πραγματικότητα, την τεχνητή νοημοσύνη. Αυτή λοιπόν η high-tech θεατρική εμπειρία έρχεται για πρώτη φορά στην Ελλάδα από τη Happy Productions. Τον εμβληματικό ρόλο του McNeil αναλαμβάνει ο Πυγμαλίων Δαδακαρίδης σε μια παράσταση που υπόσχεται να μεταμορφώσει τη σκηνή σε έναν ψηφιακό λαβύρινθο. Με τη χρήση deepfake τεχνολογίας, ειδικών εφέ και ενός σκοτεινού κινηματογραφικού ηχητικού τοπίου από τον Φώτη Σιώτα, η σκηνοθεσία του Χρήστου Σούγαρη θολώνει διαρκώς τα όρια ανάμεσα στην πραγματικότητα, τη μνήμη και την ψευδαίσθηση. Δίπλα στον Πυγμαλίωνα Δαδακαρίδη, η Γιώτα Φέστα και ένας εξαιρετικός θείασος πρωταγωνιστών σε ένα σύμπαν όπου ο άνθρωπος και η μηχανή γίνονται ένα. Το McNeil κάνει πρεμιέρα την Τετάρτη 7 Οκτωβρίου στο θέατρο Νέος Ακάδημος και φαίνεται πως μέχρι στιγμής τουλάχιστον είναι η πιο επίκαιρη ιστορία. Η προπόληση έχει ήδη ξεκινήσει και περισσότερα μπορείς να μάθεις στο dailybuzz.gr.